Α, ναι. Μπράβο. Τίποτα που γίνεται λίγο πιο πάνω. Δεξιά. Τουμπάνο. Κάτω γυροβολιά. Κοίτα, μου έφυγε ο σερβιτόρος με τις μαλακίες μου καλές. Ο κάπνος στο στόμα. Καλό, Μίτσο. Πώς το βλέπεις? Μίτσο πες μου τραβάει. Δεν έχεις προηγούμενια, Ανδρέα, πάρε ρε. Έλα ρε. Στο Γιώργο, στο Γιώργο. Πρέπει να καθίσεις με ασφάλεια μου. Θα το κάνω. Ας δώσουμε το εργαλείο να κάνεις κι εσύ. Δεν μείνει μας. Ανδρέα, φύγε. Αμηχανάκια βγάζω, βλάκας. Την κάμερα αλλού. Για ο Γιώργης τώρα, τα πήρε τώρα, θα το φάει όλο το κατά να μην είναι άγιος. Ωραίο τσιγάρο έχεις φτιάξει, στην τούμπα. Σου πιάνει. Καλά είναι τραβάει. Το πήγε μέχρι τα νύχια κάτω το πήγε. Ναι, γαμάει. Το είδες. Ωραία και πλητράκι πίσω, τούμπα. Είναι τσαβούρα, Το λογικό. Άμα δεν το κόλλο εκεί πέρα, το συνεφίλι, πουλάει διάφορες μαλακίες. Είναι τώρα εκεί και ένα φέτο. Έχει ρίγανη. Πήγε πάρε. Τα παιδάκια. Νομίζω ότι ήταν μεγέθη πέστροφα. Κάπου να τι κάνουμε. Πώς θα φύγουμε τώρα. Πώς θα φύγουμε τώρα. Πάρουμε το λεωφορείο. Πώς έκανε. Το γυλάκι. Μπόγκαρα. Και κύριε μου. Πώς έγινε το τραγούδι. Αντώνεγον Mission Thing, λέει τον Aerosmith, ρε. Τα λόγια. Και κύριε μου. Τώρα που το βάλαμε φύγατε. Γιώργη, κάνε μια.